Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Έχω τη χαρά να είμαι μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, στο Στρασβούργο, μετά από το τρομοκρατικό χτύπημα των προηγούμενων ημερών. Αλλά έχω τη χαρά να έχω κοντά μου μια πολύ δυναμική προσωπικότητα αρχικά. Πολύ όμορφη και με καταγωγή από την Μικρά Ασία, γιατί αγαπάω πάρα πολλούς ανθρώπους. Κυρία Εύα Καηλή, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που δεχτήκατε να μιλήσουμε σήμερα εδώ. Και έτσι... Σε εσάς που είχατε το θάρρος να έρθετε, γιατί είναι μέρες που υπάρχει μεγάλη ένταση και φόρτιση και ανησυχία στον κόσμο. Αυτό ακριβώς θα ήθελα να ρωτήσω και μετά το τρομοκρατικό χτύπημα. Διαισθητικά ως γυναίκα, τι νιώθετε ότι θα συμβεί? Θα σας πω ότι εδώ και πολύ καιρό ανησυχούσαμε ότι τα πράγματα θα γίνουν χειρότερα πριν γίνουν καλύτερα και αντιμετωπιστούν στην πηγή του προβλήματος. Άρα δεν θα πω ότι ξάφνιασε, θα πω ότι μας τρόμαξε, μας ανησύχησε και μας βρήκε δυστυχώς απροετοίμαστους, παρότι είχαμε προειδοποιηθεί. Καθώς είναι μια απειλή από την οποία δεν μπορεί κανείς να προστατευτεί, δεν γνωρίζει σύνορα, ήταν και Ευρωπαίοι πολίτες, όπως γνωρίζουμε. Και σίγουρα είναι εις βάρος της ελευθερίας που γνωρίζουν ή που θέλουν να γνωρίζουν οι Ευρωπαίοι πολίτες οποιοσδήποτε τρόπος περαιτέρω ενίσχυση της ασφαλείας μας. Αλλά καλώς ή κακώς πρέπει να προσαρμοστούμε στα νέα δεδομένα, οπότε πιστεύω ότι με την κινητοποίηση που βλέπω έτσι κι αλλιώς, ότι θα αποφευχθεί ένα παρόμοιο χτύπημα και πολύ γρήγορα θα αισθανθούμε και πάλι ασφαλείς. Βέβαια, πρέπει να είμαστε σε πολλά επίπεδα δραστήριοι και σίγουρα στην πηγή του προβλήματος, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι που υποφέρουν από έναν εμφύλιο και δεν γνωρίζει κανείς ποιες είναι οι διαστάσεις και πόσο ανεξέλεγκτη μπορεί να γίνει αυτή η ιστορία. Αυτός ο πόλεμος, αλλά και οι επιπτώσεις του. Ο κόσμος στην Ελλάδα πιστεύετε ότι πρέπει να φοβάται για ένα τρομοκρατικό χτύπημα? Κοιτάξτε, στην Ελλάδα μπορώ να σας πω ότι ίσως λίγο λιγότερο, γιατί υπάρχουν και χώρες οι οποίες είναι μεγαλύτεροι στόχοι από την Ελλάδα, αλλά κανείς δεν μπορεί να είναι ασφαλής. Είναι μια απειλή η οποία δεν γνωρίζει σύνορα και δεν χτυπούν πολιτικούς ή συγκεκριμένα ονόματα, απλούς, αθώους, άμαχους πολίτες, Ευρωπαίους πολίτες. Άρα θα πω ότι πρέπει να προσέχουμε και στην Ελλάδα. Και καθότι εδώ υπάρχουν αυξημένα μέτρα ασφαλείας, νομίζω ότι και στη χώρα μας θα πρέπει να προσέξουμε, γιατί αν δεν μπορέσει να γίνει κάποιο χτύπημα εδώ, μπορεί να ψάξουν να βρουν άλλες περιοχές. Οπότε οφείλουμε να είμαστε προσεκτικοί και κανείς δεν δικαιούται να πει ότι δεν γνώριζε. Πολύ ωραία. Θέλω και λίγο αισιοδοξία όμως, γιατί δεν μπορούμε. Πρέπει να προχωράμε μπροστά και πρέπει να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά, νομίζω, κυρία Καηλή. Μόνο αυτό. Είμαστε υποχρεωμένοι, γιατί η τρομοκρατία, το λέει και η λέξη, η στόχος είναι να τρομοκρατήσει. Πρέπει να συνεχίσουμε να κινούμαστε ελεύθερα, προσεκτικά, υποψιασμένοι, προετοιμασμένοι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα σταματήσει κανείς να ζει με το φόβο που θέλει οποιοδήποτε να του προκαλέσει. Ακριβώς, γιατί η λεκτική τρομοκρατία είναι χειρότερη, κυρία Καηλή, και θα ήθελα πολύ κάποια στιγμή να σας συναντήσω και να κάνουμε μια πολύ μεγάλη κουβέντα γι' αυτό. Έχετε δίκιο. Όμως είναι πολύ μεγάλη μου χαρά που σας βλέπω πολύ συχνά να ερχόσαστε στα μέρη μας στην Αρκαδία και συγκεκριμένα και στον βουλευτή μας, τον κύριο Οδυσσέα Κωνσταντινόπουλο. Πώς περνάτε τις μέρες σας όταν έρχεται? Ο Οδυσσέας είναι και πολύ καλός φίλος, αλλά είναι και ο νεότερος βουλευτής που έχουμε στον χώρο. Οπότε καταλαβαίνετε, για εμάς είναι πάρα πολύ σημαντικό νέοι άνθρωποι που είναι τόσο δραστήριοι και που κέρδισε και μια πολύ δύσκολη εκλογική μάχη. Ακριβώς. Να μπορώ με τον τρόπο μου και εγώ και να τον υποστηρίξω, αλλά και να τιμάω και τη φιλία και τη συνεργασία που έχουμε στο δικό μας πολιτικό χώρο. Απ' την άλλη, έχω και μια καταγωγή από την Αρκαδία, από τη γιαγιά μου, οπότε αυτό με κάνει και αισθάνομαι πιο κοντά. Θα μου πείτε, και ποιος Έλληνας δεν είναι από παντού? Οι Έλληνες έχουμε καταγωγή. Αυτό δεν το ξέραμε, ότι έχετε καταγωγή από την Αρκαδία. Ναι, είναι Σωτηροπούλη η γιαγιά μου, ήταν Σωτηροπούλη, οπότε νομίζω ότι έχω και συγγενείς, τους οποίους ακόμα δεν έχω βρει. Αλλά οι Έλληνες είμαστε από τον πατέρα μου από την Κωνσταντινούπολη, η μητέρα μου από την Μικρά Ασία. Οπότε αισθανόμαστε, θα έλεγα, έχουμε αυτό μέσα μας, αυτή την ανάγκη και για αναζήτηση, αλλά και αισθανόμαστε πως οι ρίζες μας είναι σε όλη την Ελλάδα. Φυσικά η Βόρειος Ελλάδα είναι ο τόπος καταγωγής μου που αγαπώ πάρα πολύ. Και μεγάλωσα.
αλλά ταξιδεύω σε όλη την Ελλάδα συνεχώς. Έχετε φοβερή μίξη. Έχετε Θεσσαλονίκη, η οποία η Θεσσαλονίκη είσαστε εξαιρετικοί άνθρωποι, πολύ ανοιχτοί, χαμογελαστοί, αισιόδοξοι. Αρκαδία, δυνατοί άνθρωποι, δυνατοί, έτσι. Δεν έχουμε να φοβόμαστε τίποτα, Μικρά έτσι όπως το λέτε. Ασία, πολιτισμός, τα πάντα. Συγχαρητήρια. Είναι πολύ μεγάλη μου χαρά που σας βλέπω και πιο από κοντά, διότι το πρώτο πράγμα πιστεύω που σας έχουν έτσι χτυπήσει είναι ότι είστε μια πολύ ωραία γυναίκα. Νομίζω αυτά όταν ήμουν μικρή. Όσο μεγαλώνει κανείς, αν μη τι άλλο, μιλάει και με τη διαδρομή του, θέλω να πιστεύω. Έτσι ακριβώς. Οπότε και τα στερεότυπα και. Είναι πιο δύσκολο όμως για μια γυναίκα η οποία είναι πολύ όμορφη να αποδείξει τη διαδρομή της. Κοιτάξτε, και στο δικό σας χώρο, και εσείς με τη δική σας παρουσία, μια όμορφη παρουσία και ευγενική, καταλαβαίνετε ότι μερικά πράγματα γίνονται ίσως πιο εύκολα, καθώς ο κόσμος σας αντιμετωπίζει πιο θετικά, αλλά και κάποια πράγματα πιο δύσκολα, γιατί πρέπει να αποδείξετε περισσότερο ότι είστε ικανοί. Από την άλλη, αυτό νομίζω ότι μας κάνει και καλύτερους, γιατί πρέπει να προσπαθήσεις και περισσότερο. Άρα, η μία ή η άλλη, εγώ θα πω σε καλό μας έχει βγει. Έτσι. Και θα ήταν και ευχαριστή να πω οτιδήποτε διαφορετικό. Πολύ χαίρομαι. Θα ήθελα να μου πείτε τι ήταν αυτό που σας συγκλώνησε μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο μία φορά ή αυτό που σας έκανε να νιώσετε πάρα πολύ άσχημα και θέλετε να φύγετε. Θέλετε μια στιγμή ιδιαίτερη. Θα σας πω ότι όταν η Ελλάδα είναι στο επίκεντρο της συζήτησης και όταν, ας πούμε, είχε έρθει ο Έλληνας Πρωθυπουργός εδώ, το κλίμα ήταν πολύ βαρύ εναντίον μας και ήταν από τις στιγμές που αισθάνθηκα πάρα πολύ άσχημα για τη χώρα μου, γιατί η Ελλάδα είναι μια χώρα που αγαπάει κάθε Ευρωπαίος, τουλάχιστον εδώ συναδελφός μου, πάρα πολύ. Και για μένα ήταν μια πολύ δύσκολη περίοδος που ήμασταν στο επίκεντρο και φαινόταν ότι οδεύουμε προς την έξοδο από αυτή τη συμμαχία. Εύχομαι να μην ξαναζήσουμε τέτοιες στιγμές, να ήταν μια κακή περιπέτεια και να έχει κλείσει πλέον αυτό το ενδεχόμενο. Οπότε νομίζω ότι δεν έχω προς το παρόν, δεν είναι και πολύ καιρός εδώ, που αισθάνθηκα εξίσου άσχημα. Έχω από εδώ και πέρα να νιώθετε μόνο όμορφα, να πηγαίνουν τα πράγματα όλο και πιο καλά. Δεν είναι προσωπικό, είναι για τη χώρα μας περισσότερο. Ακριβώς, φυσικά. Μα εκπροσωπείτε. Κανείς δεν θέλει να λέτε ότι είμαι Ελληνίδα και να προκαλείς η δυσαρέσκεια ή η ανησυχία ή να σε ρωτάει ο άλλος αν θέλουμε να μείνουμε ή να φύγουμε. Θέλω να ξέρουν ότι οι Έλληνες είναι πιο δημοκράτες και πιο Ευρωπαίοι από οποιονδήποτε άλλο. Ακριβώς. Και θέλω να δώσετε έτσι με τα πολύ ωραία μάτια, στο πολύ ωραίο χαμόγελο, μία ευχή σε όλους τους Έλληνες για αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνάμε και έρχονται Χριστούγεννα. Έρχεται ο νέος μας χρόνος, έτσι μία πολύ ωραία ευχή για όλους τους Έλληνες. Θα σας πω μία ευχή για όλους τους Έλληνες, αλλά για όλο τον κόσμο θα ήταν ότι μόνο μαζί μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις δυσκολίες. Κάθε ζωή, κάθε άνθρωπος έχει τις δικές του δυσκολίες. Μπορεί να μην είναι οικονομικές, μπορεί να είναι προσωπικές, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Χρειάζεται να είμαστε ενωμένοι, να υπάρχει αλληλεγγύη, να θέλει να βοηθήσει ο ένας τον άλλον. Και ειδικά στη χώρα μας, που η φιλοξενία και το φιλότιμο είναι λέξεις που μας χαρακτηρίζουν, και στη χώρα που γεννήθηκε η δημοκρατία, αλλά και που είναι κοιτίδα πολιτισμού, να πούμε ότι θα ξαναγεννηθεί και η αισιοδοξία, αλλά και οι νέες αξίες για την Ευρώπη και θα καταφέρουμε να αλλάξουμε το κλίμα που υπάρχει και να δούμε τις καλύτερες μέρες που είναι μπροστά μας. Πρέπει να δουλέψουμε όλοι μαζί, για τα παιδιά μας κυρίως. Πολύ σωστά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι σύντομα να κάνουμε έτσι μια πιο μεγάλη συζήτηση, γιατί πραγματικά είσαστε πολύ ενδιαφέρουσα προσωπικότητα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι και εγώ οι εξελίξεις να είναι αρκετά βαρετές στο μέλλον, ώστε να έχουμε χρόνο να συζητάμε γενικότερα πολιτικά ζητήματα, καθώς τώρα μας οδηγούν είτε η τρομοκρατία είτε η οικονομική κρίση, και πολιτική είναι, ξέρετε, ακόμα και πολιτισμός, είναι η παιδεία, είναι το μέλλον, είναι ο σχεδιασμός του μέλλοντός μας. Άρα έχει τόσα θέματα που μπορεί κανείς να συζητήσει και να αναλύσει, που εύχομαι να έχουμε το χρόνο σύντομα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ. Να είστε καλά.